Καλώς ήρθατε στο κανάλι Zeus Fast Money. Το χρήμα δεν δημιουργεί την επιτυχία. Η ελευθερία να βγάλεις χρήματα όμως, ναι. Πάμε στο Δία να μας δώσει τις κατάλληλες πληροφορίες. Δύο τράπεζες προσφέρουν δώρα σε όλους τους συνταξιούχους που επιλέγουν να λαμβάνουν τη σύνταξή τους μέσω των λογαριασμών τους. Η ανταγωνιστικότητα μεταξύ των τραπεζών για την προσέλκυση συνταξιούχων εντείνεται, καθώς η αύξηση αυτής της κατηγορίας πελατών αποτελεί βασική τους προτεραιότητα. Στο πλαίσιο αυτό έχουν ενεργοποιηθεί ειδικές προσφορές, δίνοντας κίνητρα σε όσους διατηρούν το λογαριασμό μισθοδοσίας τους σε άλλη τράπεζα, ώστε να προτιμήσουν τη μεταφορά του. Η διαδικασία μεταφοράς του μάλιστα είναι πανεύκολη, μιας και το μόνο που χρειάζεται είναι η υποβολή του σχετικού αιτήματος στη νέα τράπεζα. Αυτήν την περίοδο, δύο τράπεζες έχουν ενεργοποιήσει προσφορές αυτής της μορφής, δίνοντας δώρο 100 ευρώ. Η Alpha Bank δίνει δώρο 50.000 μπόνους πόντους σε όσους συνταξιούχους μεταφέρουν το λογαριασμό τους σε αυτήν με αίτησή τους έως και τις 31 Μαρτίου 2025. Για την πίστοση των πόντων, ο πελάτης θα πρέπει να έχει ενεργή κάρτα μπόνους, χρεωστική ή πιστωτική, το αργότερο έως και το τέλος Μαΐου. Η Eurobank δίνει δώρο 100 ευρώ επιστροφή σε όσους συνταξιούχους, αλλά και δημοσίους υπαλλήλους, υποβάλλουν αίτημα για τη μεταφορά του λογαριασμού σύνταξης ή μισθοδοσίας αντίστοιχα σε αυτήν. Η αίτηση θα πρέπει να πραγματοποιηθεί έως και τις 31 Μαρτίου. Προϋπόθεση για να κερδίσετε το δώρο είναι κατά το 12ο μήνα που προηγείται της αίτησης να μην διατηρούσατε ενεργό λογαριασμό μισθοδοσίας ή σύνταξης στη Eurobank. Μείνετε ενημερωμένοι, ακολουθήστε μας για περισσότερα νέα. Κάντε subscribe, πατήστε like και σχολιάστε την άποψή σας.